Χρειάζεστε μετάφραση. Ναι, στις τηλεοράσεις. Okay, comment about the game. I can be very short. Είμαι πολύ σύντομος για το παιχνίδι. Είμαι πολύ σύντομος για το παιχνίδι. Everything what can go wrong in a game happened today. Τα πάντα πήγαν λάθος στο παιχνίδι. I hope that this was an incident. Ελπίζω αυτό να ήταν απλά τυχαίο. And that normally they can give the performance what they also give last week. Και φυσιολογικά θα μπορούν να δώσουν την απόδοση την οποία είχαν την προηγούμενη εβδομάδα. If last week was an incident, εάν την προηγούμενη εβδομάδα δεν ήταν τυχαίο, then we need to do a lot of work. Τότε χρειαζόμαστε πάρα πολύ δουλειά. It was a surprise for me the way we present ourselves today here. Είναι μια έκπληξη για μένα το πώς παρουσιαστήκαμε εδώ σήμερα. And I think that the opponent deserved the victory completely. Πιστεύω ότι ο αντίπαλος άξιζε απόλυτα την νίκη. Not that they had so many chances, but they was always dictating on the whole pitch. Όχι για το ότι είχαν πολλές ευκαιρίες, αλλά πώς διαχειριστήκαν το παιχνίδι. We had 2 shots on goal and 1 fantastic chance with Medakovic, and that was the only thing we had today. Είχαμε 2 κοντινά σουτ μέσα στην περιοχή και δημιουργήσαμε 2 ευκαιρίες, αλλά ήταν αυτό που είχαμε σήμερα μέσα στο μάτς. The second half was a bit better than the first half. Το δεύτερο ημίχρονο ήταν λίγο καλύτερο από το πρώτο. So we need to work very hard, and I need to work very hard, because it's important that we come very quickly to a higher level. Χρειάζεται να δουλέψουμε πολύ καλά, εγώ χρειάζεται να δουλέψω πολύ καλά, διότι γρήγορα πρέπει να έρθουμε στο ψηλό επίπεδο. But I'm very positive that we can change this. Είμαι πολύ θετικός ότι μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό, because the last 2 games they showed to everyone, to you and to the country, that they have a lot of quality. So this must be an incident for today. Πιστεύω ότι μπορούμε να τα αλλάξουμε όλα, γιατί τις τελευταία 2 παιχνίδια έχουν δείξει και σε εσάς αλλά και στο υπόλοιπο ποδοσφαιρικό στερέωμα ότι μπορούν να έχουν ποιότητα και μπορούν να έχουν καλύτερη απόδοση, και αυτό που συνέβη σήμερα ήταν απλά τυχαίο. So we need to answer in the upcoming games. Λοιπόν, πρέπει να δώσουμε απαντήσεις στα παιχνίδια που έρχονται. Thank you very much. Okay?